Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καλημέρα σας, κύριε Μάρτιν. Ας προσπαθήσουμε να συνθέσουμε λίγο την εικόνα για τους παράγοντες που οδήγησαν. Καταρχάς, η έκθεσή σας βασίζεται σε ό,τι υλικά σας δόθηκαν. Δεν μπορούσατε να κάνετε εσείς προσωπική αυτοψία, έτσι δεν είναι, συνοψίζοντας στον χώρο... Λέω, δεν μπορούσατε, αντικειμενικά δεν μπορούσατε να κάνετε αυτοψία στον χώρο, ούτε να πιστοποιήσετε αν έτσι είναι τα πράγματα διαφορετικά. Γιατί δεν έχετε πρόσβαση στο σύνολο των υλικών ενδεχομένως. Μπορεί και να μην έχετε. Και θα πρέπει να σας πω, κύριε Βουλευτά, το αποφύγαμε και συστηματικά. Εγώ δεν ήρθα εκείνο το διάστημα σε επαφή με κανέναν. Λοιπόν, ό,τι η πληροφορία κατεγράφεται όταν καλούνται για να φέρουν τα στοιχεία. Με βάση λοιπόν την δική σας πραγματογνωμοσύνη, επί τ' ουσίας ξεχωρίζουμε τρία επίπεδα. Το πρώτο επίπεδο είναι το ανθρώπινο λάθος. Όχι, ξεχωρίζουμε. Το σύστημα είναι ανθρωποτεχνικό, κύριε Βουλευτά. Συμφωνούμε. Το πρώτο επίπεδο είναι αυτό που έχει άμεση παρέμβαση. Ο ανθρώπινος παράγοντας. Το πρόβλημα επί τόπου. Ο ανθρώπινος παράγοντας. Και η τεχνολογία, όχι μόνο. Βεβαίως. Είναι λοιπόν συνδυασμός ανθρώπινου παράγοντα, τεχνολογίας για να το βάλουμε πιο ολοκληρωμένα και βεβαίως και διοίκηση συνολικότερα. Είναι το τέταρτο επίπεδο που λέμε, που διαλέγει ποιον θα βάλει εκείνη τη... Από αυτή την άποψη λοιπόν τι έχουμε όσον αφορά το τεχνολογικό εξοπλισμό, συστήματα τα οποία θα έπρεπε να είχαν εγκατασταθεί με βάση τις συμβάσεις τις τέσσερις που αναφέρεται, τις πέντε μάλλον συμβάσεις που αναφέρεται στο πόρισμα, θα έπρεπε να είχαν ήδη ολοκληρωθεί, να ήταν λειτουργικά και να είχαν συγκεκριμένα επίπεδα ασφαλείας. Έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Τα οποία αυτά δεν λειτουργούσε κανένα επί της ουσίας. Αφού καταγράφονται μέσα. Έτσι. Δεν λειτουργούσε επί της ουσίας κανένα. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, ανθρώπινο δυναμικό. Το ανθρώπινο δυναμικό, λέτε, παρότι το γεγονός ότι δεν λειτουργούν τα συστήματα, είναι στη σελίδα 194, είναι μόλις το μισό. Στο τέλος της σελίδας 194. Τα 2.182 άτομα που εθέσπισε το κράτος και τα 2.800. Μην το υποτιμάτε αυτό. Το Waterhouse είναι μεγάλο. Δεν γράφει έτσι. Δεν το υποτιμώ καθόλου. Ναι. Εγώ λέω ακόμη και από τα 2.100 που προβλέπει το ίδιο το κράτος. Το οργανόγραμμα. Το οργανόγραμμα. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή 800 μόνιμο προσωπικό. Άρα οι πιο έμπειροι. Και 200 με συμβάσεις εργασίας, 1.000 άτομα. Λιγότερο από το 5%. Είναι έτσι? Αυτό σημαίνει εντατικοποίηση. Κύριε Βουλευτά... Εφόσον είναι λιγότεροι. Έτσι κι αλλιώς η συγκεκριμένη δουλειά, εργασία, είναι ιδιαίτερης έντασης ψυχικής και βιολογικής. Άρα, είναι ιδιαίτερα λοιπόν... ψυχοφθόρα και ίσως σε νεότερο κανονισμό πρέπει να τεθεί, αν πρέπει να είναι οκτάωροι, η λειτουργία του ανθρώπου εκεί. Σημαίνει εντατικοποίηση. Ένα. Των ανθρώπων οι οποίοι δουλεύουν και δουλεύουν σε θέσεις κλειδιά. Δεν είναι διοικητικοί υπάλληλοι. Είναι σταθμάρχες, είναι κλειδούχοι. Άρα λοιπόν καταπονούνται ιδιαίτερα. Διαχειρίζουν τη ζωή των άλλων. Από αυτή την άποψη, το να υπάρχει ένα σταθμάρχης σε νυχτερινή βάρδια κάτω από τέτοιες συνθήκες και εσείς λέτε σε συνδυασμό. Ότι θα έπρεπε να έχει αποφευθεί να είναι μόνος του σταθμάρχης. Κοιτάξτε, η ύπαρξη δεύτερου σταθμάρχη θα αύξενε. Δεν θα το είχε αποκλείσει εντελώς, γιατί δεν ξέρω πού να ήταν εκείνη την ώρα. Σε συνθήκες λοιπόν μη λειτουργίας των συστημάτων, ενός μόνο σταθμάρχη, να μην υπήρχε δεύτερο στα μειονότητα το περιστατικό, και τρίτος παράγοντας είναι και η εκπαίδευση του σταθμάρχη. Βεβαιότατα. Εμείς γράφουμε ποια εκπαίδευση. Βεβαίως, γράφεται πολύ αναλυτικά ποια εκπαίδευση και κάνει και σύγκριση και με άλλες χώρες. Και ιδίως ακόμη... η ψυχομετρική και η ψυχομετρική έλεγχη πριν μπει στο πιλωτήριο. Που δεν υπάρχουν για το σταθμάρχη. Που υπάρχουν στην στα τρένα μεγάλου αλλού που υπάρχουν. Ναι. Για την Ελλάδα όμως για το σταθμάρχη δεν υπάρχουν τέτοιοι έλεγχοι. Εγώ δεν αναφέρομαι μόνο στο σταθμάρχη. Αφαίρεστε και στο μηχανοδηγό. Ναι. Ναι. Λοιπόν, άρα λοιπόν, χαμηλότερο επίπεδο εκπαίδευση σε σχέση με το παρελθόν και πρακτική εξάσκηση. Μας είπανε προηγούμενα ότι τη δεκαετία του 90 και του 2000 για να γίνει κάποιος σταθμάρχης ήθελε επί της ουσίας περίπου αντίστοιχη εκπαίδευση, εξετάσεις, πρακτική εξάσκηση για 1,5 χρόνο, πάλι εξετάσεις για να τοποθετηθεί σε σταθμό όχι κυρίας σημασίας και ο συγκεκριμένος σταθμάρχης μέσα σε 6 μήνες.
τοποθετήθηκε στο σταθμό Λαρίσης. Μέσα σε 6 μήνες από την στιγμή που ξεκίνησε η εκπαίδευσή του. Κάτι το οποίο στο παρελθόν ήταν αδιανόητο. Άρα λοιπόν όλος αυτός ο συνδυασμός δεν δημιουργεί ένα εκρηκτικό κλίμα, μείγμα. Βεβαίως. Και μάλιστα, για να δούμε λίγο και το μέλλον, ό,τι αφορά τον σταθμάρχη και την λειτουργία του, θα πρέπει να υπάρχει ένα πολύ αυστηρό πρωτόκολλο επικοινωνίας, το έχουμε πει. Θα πρέπει να έχει προσόντα και κυρίως η πιστοποίησή του πρέπει να γίνεται, ξέρετε, επί του πεδίου. Από τους 38 ή 35 πήραν άριστα σε θεωρητικές εξετάσεις. Ξέρετε, μου θυμίζει όταν εισήχθησαν οι υπολογιστές, κυρίες και κύριοι βουλευτές, είπαμε να εξασκήσουμε το προσωπικό, κύριε Πρόεδρε, το διοικητικό προσωπικό. Και τους κάναμε. Και είπαν, τι τελειώσατε, τους λέω τώρα. Για πάρε να το κάνεις. Και σας πληροφορώ ότι όταν ξεκίνησαν να το κάνουν, από αυτά που νόμιζαν ότι είχαν καταλάβει, την είχαν καταλάβει το 20%. Δηλαδή, και ακόμα και οι θεωρητικές ερωτήσεις πρέπει να τον βάζει επί του πεδίου. Να γίνει πρακτική. Γι' αυτό και κάναν και ένα χρόνο επί του πεδίου, επί της ουσίας, στο παρελθόν. Αναφερθήκατε στο έτος 2000, ξέρετε, οι σιδηρόδρομοι ακολούθησαν μια ιεραρχική, πολύ ιεραρχική, όπως και οι αεροπορικές διαδικασίες, περίπου μέχρι το 2000. Η απελευθέρωση όμως, συνέπεια της φελελευθερωποίησης, είχε σαν συνέπεια να μπουν πολλοί νέοι άνθρωποι που δεν εντάχθηκαν σε ένα πνεύμα το οποίο... Αποδεδειμένα, μπορεί να ήταν αδίσκαμπτο, ξέρετε. Καλούνται η Διεθνή Τράπεζα, ας πούμε, στο περίφημο Report The Real Way Problem το 1980, έλεγε δισκαμψίες και 1002. Έτσι. Δεν έλεγε όμως ταυτόχρονα ότι αυτό παρήχε ασφάλεια. Λοιπόν. Με τα μέσα της εποχής, κύριε Βουλευτά. Λοιπόν, άρα λοιπόν έχουμε αυτή την κατάσταση. Να έρθουμε λίγο στις αιτίες που οδήγησαν σε αυτό. Καταρχάς, γιατί οι συμβάσεις δεν ολοκληρώθηκαν. Βάζετε στη σελίδα 205, κάνει μια σημαντική ανάλυση κατά τη γνώμη μας. Ότι τα σιδηροδρομικά, λέτε, έργα, άρα και συμβάσεις, αποτελούν πεδίο έντονου ανταγωνισμού μεταξύ των διαχώρων εργολάβων και κατασκευαστών. Οι προδιαγραφές είναι συχνά διαφορετικές από το ένα τμήμα κάποιου χιλιόμετρων ως το επόμενο, επίσης κάποιου χιλιόμετρων, με συνέπεια ασυμβατότητα μεταξύ τμήματων ενός ενιαίου κατά τα άλλα έργου. Ένα πρόβλημα δεν είναι αυτό. Κύριε Βουλευτά, ξέρετε πόσα συστήματα σηματοδότησης υπάρχουν στην Ευρώπη? Πάνω από 20. Το κάθε ένα έχει διαφορετικά και λειτουργικά και τεχνικά. Σε ένα δίκτυο λοιπόν το οποίο είναι Αθήνα-Θεσσαλονίκη μόνο. Όχι, θα έπρεπε η χώρα να κάνει επιλογή μεταξύ κάποιων τεχνολογιών. Που να είναι ενιαία σε όλο το δίκτυο. Όχι μόνο το Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Και σε όλο το δίκτυο. Κυρία, και η Φλόρινα είναι κομμάτι της ελληνικής επικράτειας. Σε όλο το δίκτυο. Εδώ δεν είχαμε αυτό το πράγμα. Είχαμε τμηματικά, διαφορετικά συστήματα. Μπορεί, λέτε, και είναι και ασύμβατα μεταξύ τους. Σας είπα τις ασυμβατότητες. Ναι. Σας είπα λόγω του ότι οι τεχνολογίες είναι πάνω από 20. Συμφωνούμε. Και αν μου επιτρέπετε, το 2019 δεν έχει γίνει ευρύτερα γνωστό. Οι Siemens και η Alstom θέλησαν να ενιοποιηθούν για να γίνει η Ευρωπαϊκή Airbus. Και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή Ανταγωνισμού είπε όχι. Οπότε λοιπόν έχουμε αυτή την κατάσταση, η οποία είναι σε γνώση της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τη στιγμή που χρηματοδοτεί τα συγκεκριμένα έργα. Ότι υπάρχει ασυμβατότητες, ότι υπάρχει κατάτμιση, ότι είναι μη λειτουργικό όλο αυτό το σύστημα και επί της ουσίας γίνεται αυτό για να ικανοποιηθούν διάφοροι προμηθευτές με τις παρατάσεις. Τα γράφω μέσα, κύριε Βουλέ, 10 χρόνια περίπου από τις προγραμματισμένες ημερομηνίες λήξεως μέχρι της πραγματικής. Που αυτά ήταν και με την έγκριση Ευρωπαϊκής Ένωσης για να τα χρηματοδοτεί. Βεβαίως. Τέταρτο στοιχείο. Η κατάτιμηση της καθετοποιημένης δομής των σιδηροδρόμων. Εντάσσεται στα πλαίσια της απελευθέρωσης αγοράς Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως είπατε. Και της δημιουργίας ανταγωνισμού στις μεταφορές, στις τηλεπικοινωνίες και στις ενέργειες, στις τρεις τομείς. Από τα μέσα της δεκαετίας του 90. Είναι αρχές, σωστό αυτό. Αρχές. Αρχές, ναι. Μετά, τέλος πάντων, τις ανατροπές. Μετά την απελευθέρωση των αεροπορικών μεταφορών, και είναι ελάχιστα γνωστό ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, εκούς άκουσα, άνοιξε τις αεροπορικές μεταφορές. Η IATA είχε προσαχθεί σε δίκη στα αμερικανικά δικαστήρια.
Δηλαδή, λίγα χρόνια πριν την απελευθέρωση των σιδηροδρόμων, αντιδρούσε στην απελευθέρωση των αεροπορικών μεταφορών και σε αυτό που έγινε στη συνέχεια. Η απελευθέρωση των σιδηροδρόμων ήταν επιλογή κυρίως χωρών όπως η Βρετανία και η Ολλανδία, οι οποίες νόμιζαν ότι μπορούν να μεταφέρουν και στους σιδηροδρόμους ό,τι γίνεται, ας πούμε, στις τηλεπικοινωνίες, όπου δεν υπάρχει η βαριά δίσκαμπτη υποδομή που είναι προϋπόθεση για να υπάρξει λειτουργία και για να ενημερώσω και το Κοινοβούλιο. Οι ίδιοι Βρετανοί, που ήταν οι προτεργάτες αυτού του διαχωρισμού, έτσι, οι ίδιοι τώρα μια νέα σιδηροδρομική γραμμή που κάνουν, την κάνουν ενιαία, ο ίδιος θα έχει και την υποδομή και τη λειτουργία. Δηλαδή μου γνώση θα πει. Επί της ουσίας δηλαδή επιβεβαιώνεται κάτι το οποίο εμείς το λέγαμε από την πρώτη στιγμή, ότι ο διαχωρισμός ανάμεσα στην υποδομή και στο τροχαίο υλικό στο σιδηρόδρομο οδηγεί σε εκτροχιασμό. Κοιτάξτε κύριε Βουλευτά, εγώ είμαι επιστήμονας, οδηγεί στην άμβληση των διεπιφανειών μεταξύ των δύο συστημάτων. Σε εκτροχιασμό δηλαδή, να το πούμε λαϊκά. Αν χαθούν εντελώς αυτές οι διεπιφάνειες, μπορεί να οδηγηθούμε σε αυτό το οποίο λέτε εσείς. Αλλά εδώ θα πρέπει να αναφέρουμε ότι κανένας δεν προσδιορίσε σε καμία χώρα ποια μορφή διαχωρισμού θα κάνει. Ξέρετε ποιες προϋποθέσεις, ποιες είναι οι ελάχιστες προϋποθέσεις. Το λέμε και μέσα, το λέμε και στα βιβλία. Συγγνώμη. Υπάρχουν ευρωπαϊκές οδηγίες που λένε ότι πρέπει να διαχωριστεί η υποδομή από την επιδομή. Διαφορετικές εταιρείες στην υποδομή. Όχι, κύριε Βουλευτά. Κάνετε λάθος. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, το ελάχιστο που επιβάλλει, ναι, είναι ο λογιστικός διαχωρισμός υποδομής και εκμετάλλευσης. Δηλαδή λέει, δεν θέλω να δίνει κρατικές ενισχύσεις στο κράτος στην υποδομή και για να πηγαίνω στην εκμετάλλευση, γιατί νοθεύεται ο ανταγωνισμός. Και μεταξύ λογιστικός διαχωρισμός πάλι επιβατικών και εμπορευματικών μεταφορών. Δεν θέλω δηλαδή να κάνω δημόσια υπηρεσία, ας πούμε, τις επιβατικές μεταφορές και να γίνεται σταυροειδής επιδότηση. Και ταυτόχρονα απελευθερώνεται αυτός που χρησιμοποιεί την υποδομή να είναι περισσότερες εταιρείες. Όχι, και ταυτόχρονα έχει δυνατότητα να έρθει οποιοδήποτε να χρησιμοποιήσει. Ακριβώς. Αλλά εμείς ως χώρα κάναμε αυτή την κατάτμιση όπως την κάναμε. Λοιπόν, οι Γερμανοί, το μοντέλο μας είναι το γερμανικό μοντέλο, πιο φιλελεύθερο. Οι Γερμανοί κάναν μια εταιρεία συμμετοχών, μέσα στην οποία έχουν διάφορες εταιρείες, αλλά ένα διοικητικό συμβούλιο τα ελέγχει όλα. Σε εμάς, εμείς πήγε να γίνει το αντίστοιχο με το ΠΔΕΛΤΑ 41 του 2005, αλλά καθώς κάθε τόσο και λιγάκι η χώρα ήγετο για δίθεν ή πραγματικές κρατικές επιδοτήσεις στα ευρωπαϊκά δικαστήρια, αποφάσισαν το 2008 να βγάλουν την τρένωση απ' έξω. Στην Ουγγαρία όμως είναι ενοποιημένος ο σιδηρόδρομος. Και ένα άλλο ζήτημα που τίθεται εδώ στον διαχωρισμό, δηλαδή τα ελάχιστα που θέτει η Ευρώπη, θέλει επίσης αυτός που κατανέμει τους χρόνους αναχώρησης και άφηξης, τα λεγόμενα slots, να είναι έξω από την επιχείρηση. Δηλαδή δεν μπορεί να έρθει μια επιχείρηση και να πει: θέλω εγώ να κάνω 7,5 ώρα το πρωί το Αθήνα-Θεσσαλονίκη και να το αποφασίζει ο ΣΕ, ο οποίος έχει την επιχείρηση εκμετάλλευσης. Έτσι. Είναι μύθος ότι η ακραία αυτή κατάτμιση ήταν δυνατότητα, δεν ήταν υποχρέωση. Ξέρετε, όλα αυτά είναι οδηγίες. Ναι, την εργοσέ με αυτή τη μορφή την επέβαλε η Ευρωπαϊκή Ένωση, μας είπαν. Ναι, για άλλους λόγους. Ναι. Για άλλους λόγους και όπως είδατε τελικώς εμείς λέμε μέσα, δεν ξέρω αν η κυβέρνηση πήρε την πρότασή μας, λέμε για την εργοσέ ή θα πρέπει να την κάνει θυγατρική ή να τη βάλει μέσα. Ακριβώς. Για να σταματήσει αυτό. Γιατί όλη η ιστορία 57-17 αυτό είχε αφετηρία. Τις διαφορές στις τεχνικές προδιαγραφές. Από τη στιγμή που δεν μπορούσε ο ΣΕ να ελέγξει την εργοσέ, τη θυγατρική του εταιρεία, για το πώς προχωράνε οι συμβάσεις και τι είδους τεχνικές προδιαγραφές έχει η εκάστοτε σύμβαση, είναι φανερό ότι οδηγηθήκαμε στο συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Στην κατάτμιση των έργων, στην ασυμβατότητα ανάμεσα στα έργα και στις τεράστιες καθυστερήσεις υλοποίησης των συγκεκριμένων συμβάσεων. Εσείς είπατε, τι να σας πω. Και εσείς το λέτε μέσα. Βεβαίως. Πώς δικαιολογείται το γεγονός ότι από το 2018, όπως μας επιβεβαιώνει η ΕργοΣΕ, έχει παραδοθεί τόσο το σύστημα GSMR, τόσο στο τροχαίο υλικό, όσο και στις υποδομή, καθώς επίσης και το ETCS. Και παρόλα αυτά μέχρι σήμερα δεν έχει αποδοθεί λειτουργικά, ούτε το ένα σύστημα ούτε το άλλο σύστημα.
Κύριε Βουλευτά, θα σας δώσω. Η ΡΑΕΣ ακόμη δεν έχει δώσει την άδεια χρησιμοποίησης και του ενός και του άλλου συστήματος. Θα σας δώσω μία απάντηση. Καταρχήν, το αναφέρουμε μέσα, από το 2019, ενώ έχει προχωρήσει η απελευθέρωση, κάθε νέα επιχείρηση έπρεπε να έχει δύο πράγματα. Έπρεπε να έχει άδεια και πρέπει να έχει πιστοποιητικό ασφαλείας. Αυτά τα δύο, η άδεια κόστιζε 30 εκατομμύρια ευρώ η έκδοσή της έτσι, στην Ελλάδα. Αυτά τα δύο ζητήματα έχουν περιέλθει από το 2019 στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Σιδηροδρόμων. Αυτός πιστοποιεί τα βαγόνια. Κύριε Βουλευτά, ξέρετε πόσα από τα βαγόνια που κυκλοφορούν στον ευρωπαϊκό χώρο έχουν συστήματα ETCS και τα λοιπά, το 20%. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα ανέχει. Μπορείτε να μας πείτε πόσα από τα... Δεν λειτουργούν δηλαδή εκτός του δικαίου της των καρδιών. Μπράβο, πόσα από το τροχαίο υλικό έχει τις προδιαγραφές της πυρασφάλειας, τις σύγχρονες. Αυτό δεν μπορώ να το ξέρω. Εγώ σας είπα ότι από το σύνολο των πιστοποιημένων, γιατί το σύστημα ERTMS έχει πάει σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή, από τις γραμμές, από τις 110.000 χιλιόμετρα, αν θυμάμαι, παγκοσμίως, μόνο οι μισές είναι στην Ευρώπη. Το κάνουν στην Κίνα και οι Αμερικανοί το έχουν υιοθετήσει. Και τυχές, γιατί οι Αμερικανικοί σιδηρόδρομοι δεν είναι ηλεκτροκινούμενοι, έτσι. Λοιπόν, σας είπα ότι στο σύνολο των βαγονιών, οχημάτων του τροχαίου υλικού, που είναι πιστοποιημένα, μόνο το 20%. Στα υπόλοιπα έχει... γιατί όχι. Είναι ζήτημα κόστους. Είναι ζήτημα κόστους. 100.000 ευρώ το όχημα. Άρα είναι ζήτημα κόστους. Εγώ σας λέω πόσο κοστίζει. 100.000 ευρώ το όχημα, αν θέλουμε να εγκαταστήσουμε τα συστήματα, 100.000 ευρώ και 150.000 συμπλήν ανά χιλιόμετρο γραμμής. Γι' αυτό υπάρχουν και εξαιρέσεις. Γι' αυτό δεν τα έχουν εγκαταστάσει και όλα. Είναι θέμα κόστος επί τ' ουσίας. Επί τ' ουσίας, δηλαδή, η ασφάλεια μπαίνει στο ζύγι κόστος ωφέλους. Δεν γράψαμε μέσα το ότι γράψε. Είναι στο δίπολο επιχείρηση, κοινωνία. Το γράφετε μέσα. Απλώς λέω για να το επιβεβαιώσετε, γιατί δεν το έχουν όλη πρόσβαση όσοι μας παρακολουθούν στο πόρισμα το δικό σας. Εμείς προσπαθούσαμε, κύριοι βουλευτές, να δούμε... Επειδή θεωρήσαμε ότι ίσως είναι μια ευκαιρία η χώρα να δει τον εαυτό της τον καθρέφτη και στο σιδηροδρομικά, αλλά μπήκαμε και σε άλλα ζητήματα μέσα, για να δει τέλος πάντων τι πρέπει και τι μπορεί να γίνει στο μέλλον. Γι' αυτό και είδαμε υπερσυστήματα από το σιδηρόδρομο το κράτος. Πάνω από το κράτος υπάρχει το πολιτικό σύστημα, υπάρχει η Βουλή, δομές. Και πάνω από αυτά, αλλά υπάρχει κοινωνία, κύριε Βουλευτά, η οποία η κοινωνία σε όλες τις έρευνες, εμείς έχουμε συμμετάξει σε πολλές έρευνες μεταφορών στην Ευρώπη, θεωρεί το σιδηροδρόμιο χαμηλής ποιότητας μέσο. Έχει διεκτραγωδήσει δημοσιογράφος της Καθημερινής και θέλει να κάνει ένα ταξίδι και της λέγανε όλοι μην πας και διεκτραγώδησε ότι όλοι της λέγανε ότι είναι ένα μέσο που έχει αυτή, θέλω να σας πω, αυτή η συνειδητοποιημένη κατάσταση οδηγούσε ενδεχομένως και στο να γίνει χαμηλής προτεραιότητας και για το πολιτικό σύστημα. Κάτι που πρέπει να αλλάξει. Επί της ουσίας, λοιπόν, υπάρχουν πολιτικές ευθύνες σε κάθε κυβερνήσεις, στο πολιτικό σύστημα όπως το ονομάζεται, για την εικόνα αυτή που υπάρχει. Δεύτερον, ποινικές ευθύνες υπάρχουν. Ναι. Εμείς δεν κάνουμε. Όταν, όχι. Εντάξει, δεν είσαι ούτε καν νομικός. Όταν ούτε τα συστήματα ασφαλείας λειτουργούν, ούτε το ανθρώπινο δυναμικό, με ευθύνη της εποπτεύουσας αρχής που είναι το Υπουργείο, υπάρχει αυτή η κατάσταση. Δεν έχει ποινικές ευθύνες που υπονομεύεται η ασφάλεια. Δεν θα επισέλθω σε ζητήματα νομικά και καταλογισμού ευθυνών, κύριε Βουλευτά. Ευχαριστώ πολύ. Εγγράφονται σαφώς το κείμενο όμως. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Μάλιστα, ξεκινήσω από αυτό το τελευταίο. Υπήρχαν λόγω τεχνικών βλαβών περιπτώσεις που αναγκαζόταν να ξεπεράσει αυτή τη ρητή εντολή στο διάστημα αυτό. Για παράδειγμα, να μην λειτουργούν, να υπάρχει τεχνικό πρόβλημα στο τοπικό πίνακα, να μην λειτουργούν τα φωτόσημα, να υπάρχουν αμηχανίες, άρα υποχρεωτικά. Να στέρνουν, υπήρχε τέτοιες περιπτώσεις. Δεν έχει αναφερθεί σε εμάς πάντως. Δεν το έχω υπόψη μου. Να σας πω γιατί κάνω την ερώτηση. Περιγράψετε στην αρχική σας τοποθέτηση. Γιατί τώρα εδώ το να συζητάμε αν είναι ή δεν είναι αναγκαίο το ETCS, νομίζω ότι, ότι αν θα μπορούσε να αποφευχθεί το ατύχημα, υποτιμά και την νοημοσύνη να λέμε ότι, ότι το 2023, τότε όταν υπάρχουν αυτά τα δεδομένα, ότι δεν εφαρμόζονται και άρα φταίνουν οι άνθρωποι. Περιγράψατε μια κατάσταση με αμηχανίες στην αρχή πριν το δυστύχημα, εκείνη τη μέρα.
αμηχανίσιμο, δηλαδή σταμάτησε ένα τρένο στη μέση της γραμμής για τεχνικό πρόβλημα, για πρόβλημα στην ηλεκτροδότηση, για ένα διάστημα που αναγκαζόντουσαν τα τρένα λίγο πριν το ατύχημα, μέχρι τις 9.30 αν δεν κάνω λάθος, να πηγαίνουν στη γραμμή καθόδου. Φωτόσημα που ήταν κόκκινα, μόνιμα, κατεστραμμένα δηλαδή, που δεν λειτουργούσαν. Και ταυτόχρονα πιεστικές συνθήκες εργασίας που δημιουργούνται και λόγω της εντατικοποίησης που υπάρχει, λόγω των ελλιπούς προσωπικού κλπ. Και όλα αυτά, όπως γράφεται και στο πόρισμα και το επισημάνετε και εσείς στις τοποθετήσεις σας, να είναι εν γνώση και του Υπουργείου και των Ρυθμιστικών Αρχών λόγω των εξοδίκων που έχουν σταλεί, των επισημάνσεων που αναφέρονται κατά διαστήματα σε επαναλαμβανόμενα τέτοια συμβάντα. Όλα αυτά λοιπόν μπορούν να δικαιολογήσουν, γιατί είπατε ότι δεν είστε εδώ για να αποδώσετε ευθύνες, όμως μπορεί να δικαιολογήσουν το χαρακτηρισμό έγκλημα για το συγκεκριμένο συμβάν, όταν είναι συνθήκες που εύλογα, όταν δεν υπάρχουν τα συστήματα ασφαλείας, μπορούν να δημιουργήσουν σύγχυση στη λειτουργία της γραμμής. Δηλαδή, όταν από ανθρώπους μόνο περνάνε αυτές οι αποφάσεις, μπορούν, όταν μέχρι 2 ώρες πριν πήγαιναν τα τρένα στη γραμμή καθόδου, όταν τα φωτόσημα είναι μόνιμα κόκκινα, όταν είναι αυτές οι συνθήκες, μπορούν δικαιολογημένα να δημιουργήσουν και σύγχυση, και μάλιστα σε εργαζόμενους που έχετε επισημάνει ότι είχαν και πολλές φορές ελλειπή εκπαίδευση. Κυρία Βουλευτή, ο όρος έγκλημα είναι νομικός όρος και μάλιστα της ποινικής διαδικασίας, επομένως εγώ δεν έχω αρμοδιότητα να αποφανθώ γι' αυτό. Αυτό όμως που μπορώ να σας πω είναι ότι στη συγκεκριμένη τραγωδία είχαμε συνδρομή τόσων αρνητικών και ατυχών παραγόντων που δεν υπάρχει τίποτε άλλο που θα μπορούσε να γίνει. Έτσι. Πολλά από αυτά θα μπορούσαν να είχαν αποτραπεί. Το αναλύσαμε εδώ. Σε κάθε περίπτωση όμως, όταν φτάνει σε τέτοιο χαμηλό τεχνολογικό επίπεδο, στο χαμηλότερο, δεν υπάρχει. Το επόμενο ήταν να σταματήσει η λειτουργία και η κυκλοφορία του συνδρομικού συστήματος. Έτσι. Η μόνη ασφαλιστική δικλίδα είναι τήρηση του γενικού κανονισμού κυκλοφορίας με αυστηρότητα, με επιλογή των ανθρώπων, όπως είπαμε, με τεχνογνωσία, με εξασφάλιση στο ανθρωποτεχνικό επίπεδο και στο πρώτο και στο δεύτερο βαθμό, ενός δεύτερου βαθμού επιβεβαίωσης του λάθους. Και όλα αυτά αναλύθηκαν επαρκώς, νομίζω. Βεβαίως. Και στο πόρισμα, βέβαια, λέτε ότι η κατάσταση του ασφάλειας του δικτύου ήταν στο επίπεδο του 1980. Και ταυτόχρονα το προσωπικό στο εν δεύτερο από αυτό που προβλέπει ως ελάχιστο οργανόγραμμα. Άρα αυτά που λέτε ότι η ασφάλεια τεχνολογικά ήταν σε επίπεδο που δεν μπορούσε να είναι πιο χαμηλά, και αυτά που εντοπίζετε εσείς στο πόρισμά σας με εργασία επίπονη, εγώ να πω, 45 ημερών, 48, δεν θυμάμαι πόσο είπατε, τέτοιο, μπορούσε ή δεν μπορούσε να είναι εις γνώση του αρμόδιου πολιτικού προϊστάμενου, δηλαδή του Υπουργού και των διαφόρων υπουργών που πέρασαν και συνειδητοποιούσαν ότι η κατάσταση ασφάλειας του δικτύου δεν μπορούσε να είναι πιο χαμηλά. Και το λέω γιατί στη σελίδα 97 του πορίσματός σας αναφέρεστε σε ένα από τα υπόλοιπα και στις ευθύνες τελικά του Υπουργείου, γιατί αυτός εγκρίνει, εποπτεύει, θεσπίζει τις διατάξεις, έχει γνώση για την έγκριση του τροποποιημένου κανονισμού, για τις καθυστερήσεις στην υλοποίηση της σύμβασης, για τη μη στελέχωση της Επιτροπής Διερεύνησης Σιδηροδρομικών Ατυχημάτων, για τη μη επαρκή στελέχωση της ΡΑΣ το 17-22, για τον μη εξυγχρονισμό του κανονισμού εκπαίδευσης των σταθμαρχών, τη μη στελέχωση του ΟΣΕ. Όλα αυτά είναι εν γνώση του Υπουργείου. Άρα, εγώ γι' αυτό επανέρχομαι. Όταν όλα αυτά είναι εν γνώση και η ασφάλεια του σιδηροδρόμου είναι σε επίπεδο που λέτε που δεν μπορούσε να είναι πιο χαμηλά, μπορούμε τελικά να μιλάμε μόνο για ανθρώπινα λάθη, ή είναι ένα έγκλημα προδιαγεγραμμένο που θα μπορούσε να συμβεί και οποιαδήποτε άλλη στιγμή σε επίπεδο πιθανοτήτων, να το πω έτσι. Κοιτάξτε, κυρία Βουλευτή, περιγράψετε ό,τι έχουμε στη σελίδα των διοικητικών ευθυνών. Όλα αυτά τα τεχνικά προβλήματα θα ήταν πιθανότατα σε γνώση
των ανθρώπων που διοικούν τον ΟΣΕ. Έτσι. Και των υπουργών θα έπρεπε να είναι, σε γνώση, όταν υπάρχουν εξώδικα διαμαρτυρίες. Θα έπρεπε δε, αν υπήρχαν οι διάβλοι που θα έπρεπε να υπάρχουν, να έρχονται και σε γνώση και της πολιτικής ηγεσίας. Δεν γνωρίζω όμως τι μετέφεραν οι υπεύθυνοι των σιδηροδρόμων, δεν μπορώ να το ξέρω αυτό. Ξέρετε, υπάρχει μια συνήθεια στη χώρα, κακή κατά τη γνώμη μου, έτσι να ωρεοποιούνται καταστάσεις. Πόσο κρύβεται αυτό το πράγμα, δεν κρύβεται. Εμείς όμως το είπαμε εκτενώς, και είπαμε εκτενώς και κάτι άλλο που δεν το συζητήσαμε σήμερα, ότι στη ρυθμιστική αρχή σιδηροδρόμων, που οι ρυθμιστικές αρχές είναι για να ρυθμίσουν την αγορά, ξέρετε. Ναι. Δηλαδή παίρνουμε μια δραστηριότητα από το κράτος, την κάνουμε, βάλαν και την ασφάλεια. Ολόκληρη Γερμανία και την ασφάλεια την έχει μέσα στον ΟΣΕ. Δεν μπορούσε η Γερμανία, ολόκληρη Γερμανία. Έχει ένα ετερόκλητο αντικείμενο. Τελικά, μάλλον προτεραιότητα μένει η ρύθμιση της αγοράς και όχι η ασφάλεια. Όταν είσαι τελέχος, σημαίνει στα ποσοστά. Το αντικείμενό της είναι και υποστελέχος. Είναι στο αντικείμενό της, αλλά λέω τελικά από τη μεριά του κράτους. Όταν δεν στελεχώνεται παραπάνω για να μπορεί να κάνει και τον έλεγχο. Τη στελεχώνει στη λάθος κατεύθυνση. Δηλαδή, θα μπορούσε να ήταν μια αυτόνομη διαθέση. Εμείς το εισηγούμαστε. Αυτό αναφέρεται στη σελίδα 105 για μια απόφαση της Ολομέλειας της ΡΑΣ 24 του 2023, που αν καταλαβαίνω καλά είναι μετά το έγκλημα, μετά το δυστύχημα. Mm-hmm. Που λέει ότι εντοπίζει τέλος πάντων ελλιπής εκπαίδευση των σταθμαρχών. Κάτι τέτοιο είχε αρμοδιότητα η ΡΑΣ να το ελέγξει πριν φτάσουμε. Βεβαίως είχε. Και δεν το έκανε. Αυτός ο έλεγχος έγινε περίπου 15 μέρες μετά την τραγωδία. Και με αφορμή το. Η ΡΑΣ, ξέρετε, αν δει κανείς τις αρμοδιότητες της ΡΑΣ, θα έπρεπε κάποιον που αναλαμβάνει τη θέση να το πιάνει εφιάλτης, κυρία βουλευτής, έτσι. Μα δεν τους πιάνει όμως, μάλλον. Τι να σας πω. Ναι. Αν γίνεται δύο θα τις κάνω πολύ σύντομα. Συγγνώμη κύριε. Ναι. Σε σχέση με τις τοποθετήσεις που έχετε κάνει, αυτό θέλω να επισημάνω. Πρώτον, στη σελίδα 195 λέει αυτό που είπαμε, ότι το τεχνολογικός εξοπλισμός ήταν στα επίπεδα της δεκαετίας του 80, το προσωπικό ήταν στο 1/2 αυτού που έπρεπε. Και αναρωτιόμαστε, μετά από τόσα εκατομμύρια που δόθηκαν για την αναβάθμιση υποτίθεται των σιδηροδρόμων. Είπατε, σε τοποθέτηση προηγούμενα, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν δίνει ούτε ένα ευρώ αν δεν τηρούνται οι τεχνικές προδιαγραφές λειτουργικότητας. Άρα στα τόσα εκατομμύρια που δόθηκαν και το σιδηροδρομικό δίκτυο έφτανε να είναι στη δεκαετία του 80 η ασφάλεια, γινόταν τελικά εν αγνία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όταν μιλάμε για επαναλαμβανόμενες συμβάσεις που άρα που δεν ολοκληρώνονταν και ξαναχρηματοδοτούνταν κλπ. Είναι μία ερώτηση. Και η δεύτερη, είπατε ότι στο ανταγωνιστικό περιβάλλον που λειτουργούν οι σειρμοί, η ύπαρξη της χάρτας δικαιωμάτων των επιβατών, που σημαίνει για ιδιωτικές εταιρείες αποζημίωση σε περίπτωση μη έγκαιρης ολοκλήρωση του δρομολογίου, οδηγεί στην πίεση των μηχανοδηγών να ξεπερνάνε χρόνους δρομολογίων, να μην τηρούν ενδεχομένως πρωτόκολλα ασφαλείας, όπως αυτό που είπατε, το να σταματήσει υποχρεωτικά το σειρμό όταν εντοπίζει ότι κάτι υπάρχει επικίνδυνο. Άρα τελικά η χάρτα δικαιωμάτων των επιβατών εξασφαλίζει και την ασφάλεια της κίνησης των επιβατών ή λειτουργεί, αν θέλετε, σαν ένας μανδύας που υποτίθεται ότι καλύπτει τα δικαιώματα των επιβατών, αλλά στην ασφάλεια τελικά λειτουργεί αντιστρόφως ανάλογα από ό,τι θα έπρεπε να κάνει. Κύριε Βουλευτή, η Χάρτα Δικαιωμάτων αφορά μόνο το ανταγωνιστικό κομμάτι, ότι δηλαδή θα τον οδηγήσει στον προορισμό του, στον χρόνο που έχει προβλεφθεί. Και ξέρετε, αυτό δεν αφορά μόνο τους σιδηροδρόμους. Ξέρετε τι γίνεται στις αεροπορικές μεταφορές με την πίεση, διότι εκεί είναι ακόμη πιο αυστηρά τα πράγματα και πιο αυστηρά τα πρόστιμα τα οποία καταβάλλονται. Η Χάρτα Δικαιωμάτων του Ανθρώπου δεν έχει καμία απολύτως σχέση με την ασφάλεια. Αυτά τα αντιμετωπίζει άλλο όργανο. Τώρα, σε ό,τι αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση, ξέρετε, ένα πρόβλημα στην παθογένεια των έργων είναι ότι σταματούμε όταν τελειώσουν τα έργα, κυρία Βουλευτή. Τα προβλήματα αρχίζουν όταν λειτουργούν τα έργα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό το οποίο κάνει, αποφασίζει να χρηματοδοτήσει. Ωραία. Έρχεται το notified body, είπαμε.
το οποίο πιστοποιεί ότι έγινε σύμφωνα με τις τεχνικές προδιαγραφές διαλειτουργικότητας. Αν υπάρχει παρέκκληση, έρχεται και ο εθνικός, το αντίστοιχο εθνικό όργανο. Έρχεται το όργανο που λέει ότι εντάσσεται στο συνολικό σύστημα. Πληρώνει και κάπου εκεί τελειώνει. Δηλαδή, αν έχει πληρώσει για τη φωτεινή σηματοδότηση και η σηματοδότηση δεν λειτουργεί, δεν ξέρω αν ζητά απολογισμό γιατί γι' αυτό το έργο της θα έπρεπε να ζητά. Δεν το έχω υπόψη μου. Εντάξει, κύριε Μάρτυρα.